Κύριε Αναστασίου, καλημέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δεχτήκατε στην εταιρεία σας. Θα θέλαμε λιγάκι να μας μιλήσετε για τη δουλειά σας, σαν φορέας υποδοχής στο πρόγραμμα πρακτικής άσκησης. Βεβαίως, με μεγάλη μου χαρά να το κάνουμε εδώ το Πανεπιστήμιο. Να ξεκινήσουμε καταρχήν από το τι κάνει η εταιρεία, που θεωρώ ότι είναι μάλλον και το βασικότερο κομμάτι. Υπάρχει μια καινοτομία σε δύο επίπεδα. Το ένα είναι ως προς τα προϊόντα και τις υπηρεσίες οι οποίες παράσχονται στην DS Financial, αλλά και στην DS Energy που είναι η αδερφή εταιρεία στη Θεσσαλία. Και το δεύτερο είναι ο τρόπος ανάπτυξής της. Αυτά είναι οι δύο ουσιαστικές καινοτομίες της εταιρείας. Το πρώτο κομμάτι όσον αφορά τις υπηρεσίες και τα προϊόντα. Κατά βάση, η εταιρεία ασχολείται με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ιδιαίτερα την τελευταία περίοδο με τα φωτοβολταϊκά συστήματα και όχι μόνο, αλλά ταυτόχρονα, και εκεί εμπλέκεται και το οικονομικό του Πανεπιστημίου, με τα αναπτυξιακά προγράμματα. Κατ' ουσίαν, αν θέλουμε να θρήσουμε το σύνολο των υπηρεσιών και δράσεων της εταιρείας, θα λέγαμε ότι ασχολούμαστε με τις ανανεώσιμες πηγές, με τα αναπτυξιακά προγράμματα, με τις χρηματοδοτήσεις οποιασδήποτε μορφής έργου εντός της εταιρείας, με ειδικό financial manager που διαθέτουμε εδώ. Ασχολούμαστε και ασχοληθήκαμε με το σπίτι από τον ήλιο, το οποίο είναι μια κατασκευή σπιτιών σε συνδυασμό με τις ανανεώσιμες πηγές, που μέρος του σπιτιού ουσιαστικά δίνεται δωρεάν στον καταναλωτή. Ασχολούμαστε με το ασφαλιστικό αντικείμενο, μια και αυτό είναι και η κεντρική μας δράση από το παρελθόν. Σίγουρα κάτι ξεχνώ, ναι. Αυτά είναι οι βασικές, ας το πούμε έτσι, δράσεις της εταιρείας. Υπάρχουν επιμέρους δραστηριότητες, όπως είναι πράγματα που εντάσσονται στον αναπτυξιακό νόμο, είτε αυτά λέγονται τα εξοικονομώ, είτε λέγονται ειδικά προγράμματα τα οποία αναπτύσσονται και βγαίνουν από το Υπουργείο κάθε φορά, αλλά όλο αυτό το κομμάτι των ανανεώσιμων και των χρηματοοικονομικών συντίθεται και γίνεται ένα πακέτο υπηρεσιών και προϊόντων γύρω από την DS Financial. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι, συγχωρέστε με, μάλλον κλέβω το χρόνο σας. Το δεύτερο στοιχείο, που είναι σκόπιμο να το πούμε τώρα, έχει να κάνει με τον τρόπο δράσης μας. Δηλαδή, αν και βρισκόμαστε κεντρικά στην Καλαμαριά της Θεσσαλονίκης, στην ουσία δεν περιμένουμε τους πελάτες να μπουν μέσα στην επιχείρηση. Επειδή αυτό ξέραμε και οι δύο εταίροι της επιχείρησης από πριν, να δημιουργούμε ένα είδος δικτύωσης στις εταιρείες μας, δουλεύουμε μέσω πολιτών, δηλαδή μέσω ειδικών συμβούλων, οι οποίοι καθημερινά βρίσκονται κοντά στον πελάτη και δεν περιμένουμε τον πελάτη να περάσει από την επιχείρηση, με στόχο να τον ενημερώσουν για όλες τις υπηρεσίες και δράσεις της εταιρείας. Φανταστείτε ότι είναι τόσες πολλές που ξέχασα να σας πω ότι ασχολούμαστε με την εξοικονόμηση ενέργειας μέσω της πώλησης εναλλακτικών παρόχων ρεύματος. Δηλαδή είναι δράσεις μοντέρνες, καινούργιες και θα έλεγα ακόμα όχι σε ιδιαίτερη ανάπτυξη στην Ελλάδα. Αυτά. Πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε και να συμμετέχετε στο πρόγραμμα πρακτικής άσκησης? Η αλήθεια είναι ότι το πρόγραμμα της πρακτικής άσκησης το γνώριζα από την προηγούμενη, από την κεντρική, ας το πούμε έτσι, δραστηριότητα, ναι, και εργάζομαι στην Εθνική Ασφαλιστική τα τελευταία 25 χρόνια ως περιφερειακός διευθυντής. Από εκεί λοιπόν είχα μια εξαιρετική εμπειρία από τα παιδιά τα οποία ήρθαν κοντά μας για να κάνουν την πρακτική τους άσκηση. Αυτό που διαπιστώθηκε λοιπόν τότε ήταν ότι όλα αυτά τα παιδιά ερχόταν με πάρα πολύ μεράκι, με ιδιαίτερο σεβασμό, χωρίς να μετρούν τα λεπτά ή τις ώρες τις οποίες εργάζονται, και μάλιστα ήταν σε μια συνεχή καλή διάθεση να αναλάβουν καινούργια project. Αυτό είναι κάτι που με ενθουσίασε. Γι' αυτό ακριβώς επεκτάθηκε και στη νέα εταιρεία, στη DS Financial, και οφείλω να πω ότι τα αποτελέσματα είναι εξίσου σημαντικά. Δηλαδή σκεφτείτε ότι τα τελευταία 2 χρόνια που συνεργαζόμαστε με το Πανεπιστήμιο, μόνο κατά το έτος του 2012, πρέπει να περάσουν κοντά μας για πρακτική άσκηση περισσότερα από 9-10 παιδιά, εκ των οποίων, αν δεν κάνω λάθος, οι 2 έχουν προσθεθεί και μόνοι μας στην εταιρεία. Δηλαδή, τι διαπιστώνεται εδώ τώρα? Διαπιστώνεται ότι έρχονται άνθρωποι οι οποίοι έρχονται να κάνουν την πρακτική τους και να προσθέσουν στην επαγγελματική τους εμπειρία, αλλά το κάνουν τόσο πολύ καλά, τουλάχιστον κάποιοι από αυτούς, έτσι, για να μην πούμε ότι όλα τα παιδιά είναι ίδια, γιατί δεν είναι ίδια, και με τόσο πολύ φιλότιμο που μερικές φορές ουσιαστικά υποχρεώνουν την εταιρεία στην πρόσληψή τους, εφόσον φυσικά η εταιρεία είναι υγιής και έχει αυτή τη δυνατότητα και την ανάγκη. Σαν εταιρεία είστε από τους λίγους οι οποίοι πραγματικά έχουν φτάσει στο στόχο του προγράμματος πρακτικής, δηλαδή να κρατήσουν παιδιά για πρόσληψη. Αυτό σημαίνει ότι σε γενικές γραμμές είστε ευχαριστημένοι από το επίπεδο των φοιτητών που έρχονται? Δηλαδή, οι φοιτητές έχουν όλες τις δεξιότητες, μάλλον τις γνώσεις που χρειάζονται για να μπορέσουν να κάνουν πρακτική?
να σας πω. Επειδή πρέπει να μην βαφκαλιζόμαστε και πρέπει να μιλάμε ουσιαστικά, αυτό που ζητάμε από ένα παιδί που έρχεται με την πρακτική του άσκηση κοντά μας δεν είναι να έχει ούτε τις γνώσεις ούτε τις δεξιότητες. Το μόνο που αποζητάμε, και ίσως ο δικός μας πύχης να είναι χαμηλά, είναι να έχουν τη διάθεση. Εφόσον υπάρχει η διάθεση από τα παιδιά να μάθουν, τότε εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, είτε μάθουν σε μία ώρα, είτε σε μία μισή ώρα, είτε σε μία μισή μέρα. Και νομίζω ότι αυτό το βρίσκουμε. Δηλαδή, θα έλεγα, όσο ακραίο και να ακούγεται, γιατί έτσι κι αλλιώς η συνεργασία μας συνεχίζεται απρόσκοπτα, νομίζω ότι είναι ο πιο επιτυχημένος τρόπος για να προσλάβεις έναν άνθρωπο όταν δεν έχεις το ταμπού της ηλικίας. Γιατί το μεγάλο τείχος που βρίσκουν τα παιδιά από τα πανεπιστήμια σήμερα στην αγορά εργασίας είναι ένα και μοναδικό. Εμπειρία. Μα δεν υπάρχει. Πρέπει να τους δώσεις τη δυνατότητα να βγουν στην αγορά, να πάρουν εμπειρίες, να μαζέψουν εμπειρίες και να δείξουν τις δικές τους δεξιότητες και αξίες μέσα από αυτές. Νομίζω ότι είναι ο μόνος τρόπος που πρέπει να προσλαμβάνουν οι εταιρείες κόσμου. Είναι ο πιο. Και όχι με την έννοια της προσφοράς, της εταιρικής υπευθυνότητας ή οτιδήποτε άλλο, αλλά με την έννοια της ουσίας. Τι καλύτερο μπορείς να κάνεις από το να έχεις ένα παιδί κοντά σου μήνες, το οποίο ουσιαστικά δεν σου κοστίζει, έτσι είναι μέσα από το πρόγραμμα, και να μπορέσει να το δεις πάνω σε όλες τις καταστάσεις. Δηλαδή να τον δεις, να εργάζεται πραγματικά στην εταιρεία, να αποδίδει, συγχωρέστε με, να αποδίδει οι εξωγενείς παράγοντες που δεν φροντίσαμε να τους εξαλείψουμε, να αποδίδει, και μέσα από αυτή τη διαδικασία να δεις και εσύ αν μπορείς να κουμπώσεις τη δουλειά τη δική του. Δηλαδή φανταστείτε, είναι λίγο μακριά η απάντησή μου, αλλά αξίζει να σας το πω, ότι ένας εκ των συνεργατών μας, ας πούμε, ένα χρόνο πριν την ανάγκη μας προσελήφθη. Δηλαδή ένας εκ των οικονομολόγων, ας πούμε, ο κ. Αθανασιάδης, είναι κοντά μας εδώ, όχι γιατί εκείνη τη στιγμή υπήρχε η ανάγκη για την εταιρεία, γιατί ας πούμε, φανταστείτε τις αρχές του 12 δεν υπήρχε κανένας σχεδόν αναπτυξιακός νόμος που να τρέχει εκτός από κάποια μικροπρογράμματα. Η εταιρεία όμως είχε μια μακροπρόθεσμη στόχευση να αναπτυχθεί και να έχει μια ουσιαστική και στιβαρή παρουσία στο κομμάτι αυτό. Άρα, δίπλα από τον κεντρικό οικονομολόγο που ήδη ήταν εδώ με εμπειρία, με τα πτυχιακά του, με ό,τι χρειαζόταν για ένα άλλο παιδί που θα έρθει να κουμπώσει ως τμήμα. Και ήρθε ένα χρόνο πριν στην εταιρεία. Τι καλύτερο λοιπόν από αυτό, αφού τον είδαμε στην πράξη. Σωστά. Ωραία όλα αυτά. Λέμε τα υπέρ του προγράμματος ελληνικά, αλλά πραγματικά θα ήθελα τη γνώμη σας σχετικά με το τι θα μπορούσε να αλλάξει στο πρόγραμμα. Δηλαδή, ποια είναι η δικιά σας άποψη για το τι προβλήματα μπορεί να έχει το πρόγραμμα σαν πρόγραμμα, ώστε να μπορέσουμε και εμείς να γίνουμε καλύτεροι. Νομίζω ότι όσο παράδοξο και είναι, δεν χρειάζεται να αλλάξει τίποτα. Αν κάτι εσείς μπορείτε να κάνετε ως γραφείο, ως υπηρεσία, είναι να το επικοινωνήσετε. Νομίζω ότι είναι τόσο εξαιρετικά δομημένο. Φυσικά ο καλός χρόνος, γιατί οι χρόνοι του προγράμματος, όπως ξέρω, από πανεπιστήμιο σε πανεπιστήμιο διαφοροποιούνται. Ο χρόνος είναι 4 μήνες και μέσα στα τμήματα διαφοροποιείται. Νομίζω λοιπόν ότι ο καλός χρόνος της πρακτικής άσκησης είναι από 4 έως 6 μήνες. Αυτό που θα ευχόμουν είναι όχι να αλλάξει, αλλά να διατηρηθεί, να υπάρχουν πόροι. Να υπάρχουν πόροι για να δίνετε αυτή τη βοήθεια στους ανθρώπους, γιατί είναι προφανές, ειδικά σε μια τέτοια περίοδο που η ρευστότητα στην αγορά είναι εξαιρετικά περιορισμένη, αυτό που μετράει για τις εταιρείες είναι να βρουν καταρχάς οικονομικό, γιατί το φτηνό μάλλον δεν μου αρέσει σαν έννοια, οικονομικό προσωπικό, το οποίο να καλύψουν περιστασιακά μικροανάγκες και μέσα από εκεί σιγά σιγά να περιορίσουμε και την ανεργία. Δεν νομίζω λοιπόν ότι χρειάζεται κάτι πέραν της πληροφόρησης προς την αγορά. Αν οι επιχειρήσεις το ξέρουν, τότε δεν χρειάζεται τίποτα. Εγώ τουλάχιστον δεν διαπιστώνω κάποιο πρόβλημα το οποίο να είναι εμπόδιο. Ξέρω το πρόγραμμα, το ακολουθώ χρόνια, δεν έχω κανένα απολύτως θέμα ούτε με το πανεπιστήμιο ούτε με τα παιδιά. Σας είπα, εκτός από τα μέρος τα οποία είναι μικρά και αστιότητες για να τις αναφέρουμε εδώ, και νομίζω ότι τα πράγματα πάνε πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω αν θέλετε κάπου άλλο να εστιάσω που δεν το αντιλαμβάνω. Νομίζω ότι με έχετε καλύψει αρκετά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Εγώ σας ευχαριστώ για την βοήθεια. Ελπίζω να συνεχίσουμε να συνεργαζόμαστε. Να είστε καλά.